Ένας από τους κορυφαίους αθλητές στη χώρα μας αλλά και στην Ευρώπη και στον κόσμο, ο Απόστολος Χρήστου, ένας σπουδαίος κολυμητής, ένας Ολυμπιονίκης, είναι σήμερα κοντά μας και είναι μεγάλη μας χαρά αυτό. Απόστολε, καλησπέρα και σε ευχαριστούμε για ακόμη μια φορά που είσαι κοντά μας και στην εκπομπή αλλά και στην Αλεξανδρούπολη. Καλησπέρα, είναι χαρά μου να βρίσκομαι εδώ. Όπως ξέρετε, έρχομαι και για προετοιμασία αλλά και για αγώνες, οπότε είναι ευχαρίστησή μου να βρίσκομαι στην πόλη. Θα ξεκινήσω λίγο ανάποδα, όχι δηλαδή με την μεγάλη επιτυχία της Ντόχα, αλλά με την παρουσία σου εδώ στην Αλεξανδρούπολη. Λίγες ημέρες μετά την επιστροφή σου, αδειάζεις βαλίτσες, όπως είπε και η Χριστίνα Ρουσίδου, και έρχεσαι Αλεξανδρούπολη. Πόσο σημαντική είναι για σένα αυτή η πόλη? Για μένα είναι πάρα πολύ σημαντική. Εδώ πέρα έχω κάνει τις κορυφαίες μου προετοιμασίες πριν από τους αγώνες που είναι η μεγάλη στόχη για μένα. Οπότε είναι και συναισθηματική η αξία εδώ πέρα. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που βρίσκομαι εδώ. Από τα πρώτα χρόνια της διοργάνωσης έρχομαι και υποστηρίζω αυτό το θεσμό και βλέπω ότι χρόνο με τον χρόνο γίνεται ακόμα καλύτερος και πιο μεγάλος. Το συγκεκριμένο κολυμβητήριο πόσο καλό είναι, πώς βοηθάει εσάς τους αθλητές και τι θα έλεγε σε κάποιον που δεν το έχει επισκεφθεί? Είναι μια σύγχρονη πισίνα με σύγχρονους βατήρες, οι εγκαταστάσεις είναι εκπληκτικές, από θερμοκρασία εκτός νερού μέχρι και θερμοκρασία νερού είναι ιδανική. Οπότε πιστεύω ότι είναι μια καλή ευκαιρία για κάθε Έλληνα αθλητή και αθλητή από το εξωτερικό να έρθει να δοκιμάσει αυτή την πισίνα, είτε είναι αγώνα στόχος, είτε για προπόνηση. Είναι πραγματικά μοναδική εμπειρία, θεωρώ, γιατί για τα ελληνικά δεδομένα αυτή η πισίνα πραγματικά είναι παραπάνω στις προσδοκίες μας. Στην διοργάνωση θα αγωνιστείς με αθλητές οι οποίοι δεν έχουν την ευκαιρία όπως εσύ να αγωνίζονται σε ευρωπαϊκά, σε παγκόσμια πρωταθλήματα, σε Ολυμπιακούς αγώνες. Ωστόσο, γι' αυτό θα είναι μια πολύ μεγάλη χαρά και μια περηφάνεια που θα κολυμπάς δίπλα τους και εσύ και άλλα παιδιά σπουδαίοι αθλητές που είστε εδώ. Πώς το βλέπεις αυτό, πώς το βιώνεις? Αλήθεια είναι ωραίο, είναι μια όμορφη στιγμή γιατί τους δίνεις και κίνητρο να προσπαθήσουν περισσότερο έτσι ώστε να φτάσουν και αυτοί σε ένα πολύ ψηλό επίπεδο και θεωρώ ότι είναι μια ευκαιρία να συναναστρέφονται με αθλητές που είναι κορυφαίοι στη χώρα τους. Οπότε θεωρώ ότι είναι άλλο ένα καλό για το οποίο βρίσκομαι εδώ. Πάμε στην Ντόχα, μια πολύ σπουδαία στιγμή για σένα, ένα χάλκινο μετάλλιο, ακόμη μια πολύ σημαντική στιγμή. Ανεβαίνεις στο βάθρο, τα συναισθήματα? Η αλήθεια είναι πως χάρηκα πάρα πολύ στο βάθρο. Εκεί άρχισα να συνειδητοποιώ ότι κατάφερα έναν στόχο που κυνηγούσα πάρα πολλά χρόνια. Πραγματικά είναι μια λύτρωση γιατί είχα φτάσει πολύ κοντά σε αρκετά παγκόσμια πρωταθλήματα και αρκετές κούρσες. Οπότε θεωρώ ότι έπρεπε να κατακτήσω και ένα μετάλλιο σε παγκόσμιο πρωτάθλημα γιατί το ήξερα και πίστευα ότι είναι στις δυνατότητές μου. Οπότε είμαι πολύ χαρούμενος που ήρθα. Αναφορικά με τον χρόνο? Η αλήθεια είναι πως δεν είναι χρόνος που με αντιπροσωπεύει. Αλλά όλοι ξέρουμε ότι στον τελικό δεν μετράει ο χρόνος, μετράει η θέση. Οπότε κατάφερα να βρεθώ στο βάθρο. Είδα τι μπορούσα να βελτιώσω εκείνη τη στιγμή. Καλώς ή κακώς δεν μπορούσα να κάνω και πολλά πράγματα, αλλά έκανα το καλύτερο δυνατό εκείνη τη μέρα και είμαι χαρούμενος γιατί έβγαλα το βέλτιστο αποτέλεσμα τη συγκεκριμένη στιγμή, στη συγκεκριμένη κατάσταση που βρισκόμουν. Ολυμπιακή χρονιά, έρχονται Ολυμπιακοί αγώνες στο Παρίσι. Πώς νιώθεις που θα είσαι για ακόμη μια φορά παρόν? Είμαι χαρούμενος, θα είναι τρίτη μου συμμετοχή σε Ολυμπιακούς αγώνες. Ευελπιστώ σε ένα καλό αποτέλεσμα, να είμαι ανταγωνιστικός και να φέρω μια ωραία ανάμνηση από εκεί που θα κρατήσει για μένα για πάντα. Είναι ένα στόχος το μετάλλιο στους Ολυμπιακούς? Είναι ένα όνειρο και ποιος δεν ονειρεύεται ένα μετάλλιο όταν πηγαίνει στους Ολυμπιακούς Αγώνες, αλλά για μένα το βασικό είναι να βρεθώ στην καλύτερη δυνατή κατάσταση και να γυρίσω χωρίς να σκεφτώ ότι κάτι έκανα λάθος ή ότι μπορούσα να δώσω κάτι παραπάνω. Άμα το πετύχω αυτό, θα είμαι ικανοποιημένος και με όποιο αποτέλεσμα και ας έρθει. Έτσι, όπως έχει εξελιχθεί η καριέρα σου μέχρι τώρα με τις τόσες επιτυχίες, θα έλεγες ότι είσαι ικανοποιημένος από αυτά που έχεις πετύχει, που έχεις καταφέρει? Σίγουρα είμαι ικανοποιημένος, ειδικά με το μετάλλιο τώρα στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα. Ποτέ μου δεν είχα ονειρευτεί ότι θα είχα ένα μετάλλιο στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα όταν ξεκίνησα την κολύμβηση σε επίπεδο ανδρών. Μαζί με τα μετάλλια στο Πανευρωπαϊκό, μαζί με τις επιδόσεις που έχω πετύχει σε κάθε αγώνα, πιστεύω ότι είμαι παραπάνω από ικανοποιημένος και τώρα ουσιαστικά κοιτάω τι λείπει, έτσι ώστε να πω αυτό που είπα και πριν, ότι τελείωσα και δεν άφησα κάτι πίσω, έκανα ό,τι μπορούσα. Πόσο σημαντικό ρόλο παίζει την προσπάθειά σου ο προπονητής ο Παναγιώτης Βελέτζας? Με τον κύριο Βελέτζα συνεργαζόμαστε από το 2015, το φθινόπωρο, είναι πάρα πολλά χρόνια, σχεδόν 10 χρόνια, οπότε είναι μια πολύ καλή σχέση που έχουμε, ο ένας καταλαβαίνει τον άλλον, δεν αντιμετωπίζουμε προβλήματα που είναι πολύ σημαντικό και τα πηγαίνουμε πάρα πολύ καλά είναι η αλήθεια και βρίσκουμε μαζί μια κοινή πορεία και φέρνει αυτά τα αποτελέσματα που έχουμε.
Τώρα θέλω, αν μπορείς, να γυρίσεις την κάμερα και να στείλεις ένα μήνυμα στους μικρούς φίλους που μας παρακολουθούν και δεν έχουν ασχοληθεί με το κολύμπι ή θέλουν να ασχοληθούν, να τους παροτρύνεις ένα μήνυμα δικό σου, ό,τι θέλεις να πεις. Θα τους πρότεινα να δοκιμάσουν την κολύμβηση, γιατί είναι ένα πολύ διασκεδαστικό άθλημα. Είναι πολύ σημαντικό έτσι ώστε να μάθουν όλα τα παιδιά κολύμβηση, για να κολυμπάνε και στο νερό, στη θάλασσα. Και πιστεύω ότι μέσα από το κολυμβητήριο και το χώρο της πισίνας θα γνωρίσουν και νέα παιδιά, θα κάνουν νέες παρέες και θα είναι ακόμη πιο όμορφες οι στιγμές που θα θυμούνται στο μέλλον.